είπεν ο Κύριος στους εαυτούς μαθητές, πάσα αυτής ομολογήσει εν ημί εμπρόσθεν των ανθρώπων. Ομολογήσω καγώ εν αυτό εμπρόσθεν του Πατρός μου του ουρανής, ότι σε έναν αρνήσετε με εμπρόσθεν των ανθρώπων, αρνήσομαι αυτόν καγώ εμπρόσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Ο φιλόν πατέρα ή μητέρα υπέρ ημέρ, ο και στην εκ άξιος και ο φίλων θεών ήρθη πετέρα υπέρ ημέρ, ο και στην μου άξιος και όσον λαμπράνει του σταυρού αυτού και ακολουθήσει ο πίσω μου, ο και στην μου άξιος. Αποκριθείς δε ο Πέτρος είπεν αυτό, ειδού εμείς αφήκαμεν πάντα τα ακολουθήσομεν τσι, τι άρα εστε ημίν. Ο δε Ιησούς είπεν αυτής, αμήν λέγω ημίν, ότι εμείς οι ακολουθήσαντες μη, εν το παλικενεσία, όταν καθίσει ο Υιός του ανθρώπου επί θρόνου δόξης αυτού, καθίσεστε και εμείς επί 12 θρόνους, κρινώντες τας 12 φύλας του Ισραήλ, και πάσον εφήκεν οικίας οι αφελμούς, οι αδελφάς, η μητέρα, η μητέρα, η γυναίκα, η τέκνα, οι αγρούς, ένεκεν του ονόματος μου, εκατονταπλάσιον λείψεστε και ζωήν αιώνιον πληρονήσει. Πολλοί έσονται πρώτοι, εσκάτη και εσκάτη πρώτη. The Gospel is according to St. Matthew. Let us be attentive. The Lord said to his disciples, everyone who acknowledges me before men, I also will acknowledge him before my Father who is in heaven. And whoever denies me before men, I also will deny him before my Father who is in heaven. He who loves father or mother more than me is not worthy of me. And he who loves son or daughter more than me is not worthy of me. And he who does not take his cross and follow me is not worthy of me. Then Peter said in reply, Lo, we have left everything and followed you. What then shall we have? Jesus said to them, truly I say to you, in the new world, when the Son of Man shall sit on his glorious throne, you who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. And everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or children or lands for my name's sake will receive 100-fold and inherit eternal life. But many that are first will be last,